Καλησπέρα. Πολύ καλησπέρα σε όλους τους φίλους. Καλώς ορίσατε. Και σήμερα είμαστε μαζί, βεβαίως, εδώ στην Εκθνή Τηλεόραση. Είναι 5η, είναι 6 Ιανουαρίου του 2011. Χρόνια πολλά σε όλους. Σήμερα βαφτίζεται εν Ιορδάνη ο Κύριος Ιησούς Χριστός. Σαν σήμερα, λοιπόν, γιορτάζουμε την βάπτιση του Κυρίου μας. Λίγες ημέρες μετά την γέννησή του, έτσι το θέλει η Ορθόδοξη Εκκλησία μας, να τη γιορτάζουμε κάθε χρόνο στις 6. Και βέβαια δεν βουτάνε μερικά παιδάκια για να πιάσουν το σταυρό, όπως κακώς μαθαίνουν κάποιοι γονείς τα παιδιά τους. Αλλά σε κάθε περίπτωση όλες αυτές οι διαδικασίες έχουν το συμβολισμό τους και εμείς από την θρησκεία μας καλούμαστε να δείξουμε τον ανάλογο σεβασμό και στην ημέρα και σε όλο το τελετουργικό, αλλά βεβαίως να περάσουμε και το νόημα αυτό στα παιδιά μας. Λοιπόν, σήμερα, φίλες και φίλοι, θα ασχοληθούμε στο δεύτερο μας μέρος με τη Δυτική Θεσσαλονίκη και με έναν από τους μεγαλύτερους δήμους σε έκταση της περιοχής της συγκεκριμένης, με το Δήμο Παύλου Μελά. Πρώτα όμως θα δούμε τις τελευταίες οικονομικές εξελίξεις από άποψη πολιτικών διαστάσεων με τον πρώην Γενικό Γραμματέα του Υπουργείου Ανάπτυξης και καθηγητή του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης, τον κύριο Δημήτρη Μάρδα, ο οποίος είναι κοντά μας και μαζί θα αναλύσουμε κάποια πράγματα αναφορικά με το τι προβλέπει ο προϋπολογισμός του 2011, κατά πόσο υλοποιήσιμος είναι βεβαίως, πόσο αυτός θα θίξει τις τσέπες μας, πόσο θα στενέψει ακόμη το εισόδημά μας μέσα στο νέο έτος που λίγες ημέρες πριν εισήλθε και βέβαια πόσο δύσκολα θα περάσουν τα νοικοκυριά φέτος. Αν μου πείτε τώρα, θα τα πούμε όλα αυτά σήμερα. Ό,τι προλάβουμε θα πούμε, κύριε καθηγητά. Καλώς ορίσατε. Καλώς σας βρήκα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που είσαστε μαζί μας. Να ευχηθώ τα χρόνια πολλά σε εσάς, σε όλη τη φοιτητιώσα νεολαία που αυτή τη στιγμή ξέρω ότι όποτε είναι ο Μάρδας στην εκπομπή, οι φοιτητές δεν ξεκολλάνε. Είναι διακοπές τώρα, οπότε ίσως, ίσως γιατί έχετε έναν ιδιαίτερο τρόπο να τους μαζεύετε τα σκονάκια εσείς. Ναι, ήτανε. Και σας έχουν αδυναμία, μεγαλύτερη από αυτούς. Να ρωτήσω κάτι. Όποιο σκονάκι μπορεί να γίνει τρόπον τεινά και έκθεμα της εκθέσεως που έχετε κάνει, ο φοιτητής που συλλαμβάνεται με αυτό μηδενίζεται ή χαριστικά, ας πούμε, τώρα σου λέει, εντάξει, αυτό θα κάνω, θα... Μηδενίζεται. Και όχι μόνο. Δηλαδή έτσι, ένα σκόντο μιας και δίνει, ξέρω εγώ, ένα δικό του έργο για την έκθεση. Και έπρεπε να υπήρχε, μπορώ να πω έτσι, και ιδιαίτερα πιο αυστηρή μεταχείριση των φοιτητών αυτών που συλλαμβάνονται. Τώρα όχι πια με σκονάκια. Τα σκονάκια είναι μια παλιά ιστορία. Τώρα έχουμε τα ηλεκτρονικά συστήματα τα οποία υπάρχουν. Υπάρχουν φοβερά συστήματα, διεθνώς κιόλας, τα βλέπουμε δεξιά και αριστερά και μας εντυπωσιάζουν και φυσικά έρχονται και στη χώρα μας. Μαθαίνουμε για τις δυνατότητες των τηλεφώνων και διάφορα φοβερά πράγματα τα οποία προσφέρει η τεχνολογία. Ως εκ τούτου, εδώ τα πράγματα είναι δύσκολα διεθνώς. Επαναλαμβάνω, διεθνώς. Και βέβαια, το αδίκημα είναι αδίκημα. Τιμωρία πρέπει να είναι τιμωρία και θα έπρεπε να ήταν ακόμα πιο σκληρή, γιατί σε τελική ανάλυση η κλοπή μέσα στις εξετάσεις εισάγει μια άνηση μεταχείριση, όπως ξέρετε, ανάμεσα στα παιδιά. Μεταξύ τους. Δεν έχει σημασία. Μπορεί και το 10% και το 20% να γράφει μόνο του και οι υπόλοιποι κάτι να κάνουν. Δεν έχει σημασία. Έστω αυτή η άνηση μεταχείριση ανάμεσα στους 90 και το 10% είναι μια άνηση μεταχείριση που πρέπει να αντιμετωπίζεται. Τουλάχιστον όμως παλαιότερα, επειδή γράφανε τα παιδιά, έστω τα σκονέκια τους κάθονταν να τα γράφανε, σημαίνει ότι τα κοιτάγανε μια φορά. Ναι, τώρα έτσι όπως έχουν γίνει τα πράγματα. Με φωτογραφίες, με πράγματα, είναι μια φοβερή κατάσταση. Έχω παρακολουθήσει ντοκιμαντέρ και έργα από ξένα πανεπιστήμια και μπορώ να σας πω ότι έχω εντυπωσιαστεί. Δεν ξέρω αν εκείνα που είδα συμβαίνουν εδώ. Εν μέρη βέβαια συμβαίνουν. Γιατί έχουμε διάφορα παρόμοια γεγονότα τα οποία συλλαμβάνουμε και βέβαια ακολουθείται η προβλεπόμενη διαδικασία. Τέλος πάντων. Λοιπόν, αυτό είναι ένα πρόβλημα της εκπαίδευσης παγκοσμίως βέβαια.
το οποίο αν καταργηθούν οι εξετάσεις θα αντιμετωπιστεί ριζικά. Αλλά αυτό δεν μπορεί να γίνει. Ως εκ τούτου θα υπάρχει, κάθε φορά θα ανακαλύπτουν τα παιδιά νέες μεθόδους, θα ανακαλύπτουμε εμείς νέες μεθόδους προστασίας των εξετάσεων. Οπότε θα παίζουμε πάντοτε το παιχνίδι της γάτας και του ποντικού. Κύριε καθηγητά, προέρχεστε από το ΠΑΣΟΚ, πολιτικά, ιδεολογικά ανήκετε στο χώρο του κυβερνώντος κόμματος, υπήρξατε και υποψήφιος βουλευτής. Ήθελα να ρωτήσω, καλώς ή κακώς, το Υπουργείο Οικονομικών, το κυβερνητικό επιτελείο, έχει διαμορφώσει ένα κυβερνητικό πρόγραμμα για την έξοδο της χώρας μας από όλη αυτή την οικονομική λέλαπα που τη μαστίζει τα τελευταία χρόνια, να πω, δεκαετίες, να πω. Ό,τι θέλετε κρατήστε. Εσείς θεωρείτε, ως επιστήμονες, θεωρείτε ότι υπήρχε και άλλη λύση που θα μπορούσε να εφαρμοστεί από την κυβέρνηση και να ήταν πιο ήπια, τουλάχιστον σε ό,τι αφορά τις επιπτώσεις στα χαμηλότερα οικονομικά στρώματα? Παρακαλώ. Κοιτάξτε, σαφώς υπάρχουν και άλλες λύσεις. Είναι πρακτικά έτσι απίθανο, μπορώ να πω, ένα πρόβλημα να μην λύνεται τέτοιας μορφής, να μην λύνεται με 2, 3, 4 ή 5 λύσεις. Ακολουθήθηκε μία λύση που κατ' άλλους ήταν η προσήκουσα, κατ' άλλους δεν ήταν η προσήκουσα, υπήρχαν και άλλες λύσεις. Εγώ θα σας φέρω ορισμένα παραδείγματα που τα ζούμε σήμερα. Βεβαίως. Αποφασίστηκε από φέτος ένα κόψιμο των αποδοχών των ΔΕΚΟ, ιδιαίτερα των υψηλόμισθων. Αυτό θα οδηγήσει σε μία εξοικονόμηση πόρων της τάξης περίπου των 800 εκατομμυρίων ευρώ. Βάλτε ένα δις σε γενικές γραμμές. Ναι. Λοιπόν, αυτό δεν μπορούσε να γίνει πέρσι, πρώτη ερώτηση. Γιατί αφήσαμε τις ΔΕΚΟ, παραδείγματος χάρη, μία χρονιά να κάνουν ό,τι κάνουν? Ή επίσης έχει αποφασιστεί να γίνει ένα σημάζεμα στο χώρο των Δήμων και των Περιφερειών, ας πούμε παλιότερα νομαρχιών. Εκεί μπορεί να γίνει ένα τρομακτικό σημάδι, βέβαια. Αυτό δεν μπορούσε να γίνει πέρσι. Έπρεπε να περάσουμε μία χρονιά να θα μου επιτρέψετε να πω να τσουρουφλιστούν οι χαμηλόμισθοι και οι χαμηλοσυνταξιούχοι και μετά να μπούμε σε αυτή τη διαδικασία. Στον χώρο των προμηθειών της υγείας ή στον χώρο των φαρμάκων. Θα πείτε, στον χώρο των φαρμάκων τα πράγματα είναι λίγο πιο δύσκολα. Στον χώρο των προμηθειών της υγείας υπήρχαν έτοιμα συστήματα που μπορούσαν να εφαρμοστούν πέρσι, που θα μας οδηγούσαν στην εξοικονόμηση πολλών χρημάτων. Κάποιων δισεκατομμυρίων, μπορώ να σας πω. Λοιπόν, αυτά δεν μπορούσαν να γίνουν πέρσι. Έπρεπε να γίνουν φέτος, δηλαδή έπρεπε να γίνουν από το 2011 και μετά. Δεν μπορούσαν να γίνουν το 2010. Σαφώς και μπορούσαν να γίνουν. Αν λοιπόν κάποια πράγματα άρχισαν πιο νωρίς, τότε είχαμε δύο λύσεις. Ή να κατεβάζαμε πιο δραστικά το έλλειμμα, που θα κατέβαινε κάτι δις πιο δραστικά, ή να ακολουθούσαμε την πορεία που ακολουθήσαμε, αλλά να μην επιβαρύναμε τόσο πολύ τα χαμηλά εισοδήματα. Πιο συγκεκριμένα, ο 13ος, 14ος μισθός και ό,τι άλλο κόπηκε από τον δημόσιο τομέα, την κεντρική διοίκηση σε γενικές γραμμές, δηλαδή από τους 600 τόσους χιλιάδες δημοσίους υπαλλήλους, οδήγησε εξοικονόμηση πόρων της τάξης των 2 δις ευρώ. Λοιπόν, τώρα προσέξτε, 2 δις εξοικονομήθηκαν από το κόψιμο των μισθών του 13ου, 14ου κτλ. Ένα δις θα εξοικονομηθεί φέτος από τις 10, που είναι πολύ λίγοι βέβαια. Λοιπόν, δεν μπορούσε να γίνει μία, μου επιτρέψω να πω, μία τράμπα. Δηλαδή, αντί να κοπούνε 2 δις από την κεντρική διοίκηση, από τους δημόσιους υπαλλήλους, να έκοβε η κυβέρνηση ένα δις από εκεί, να έβαζε και το ένα δις από τις 10 και να είχαμε πάλι το ίδιο αποτέλεσμα, με διαφορετική όμως κατανομή των βαρών. Δηλαδή, ομολογουμένως τα αιρετηρέ να πλήρωναν από πέρσι, όχι από φέτος, και αυτοί που βρίσκονται στα υπόγεια των πολυκατοικιών με πολύ χαμηλά εισοδήματα να έβλεπαν τα εισοδήματά τους να μην μειώνονται. Σας δίνω τώρα μία λύση. Έχετε δίκιο. Με λίγα λόγια λέτε ότι δεν έπρεπε να ξεκινήσουν. Έπρεπε να ξεκινήσουν όλα μαζί. Όλα μαζί. Ξεκίνησαν όμως πρώτα από τις χαμηλότερες τάξεις, κόψανε το 13ο, 14ο μισθό. Όχι, ξεκίνησαν, να θέλετε, από χώρους που δεν φιλοξενούν τους κομματικούς στρατούς όλων των κομμάτων, να είμαστε πιο σαφείς. Η ΔΕΚΟ είναι, αν θέλετε, το καταφύγιο του κομματικού στρατού όλων των κομμάτων, επαναλαμβάνω. Όχι μόνο του κυβερνώντος κόμματος,
όλων των κομμάτων. Όλοι γνωρίζουμε πώς γίνονται οι προσλήψεις. Οι προσλήψεις γίνονται με ποσοστώσεις. 35% παραδείγματος χάρη το κυβερνών κόμμα, 25% της αντιπολίτευσης, 15% το τρίτο, 7,5% το τέταρτο. Έτσι γίνονται οι προσλήψεις στις 10. Και καταλαβαίνετε βέβαια και όσοι προσλαμβάνονται δεν είναι όποιοι. Όταν κάποιος έχει ένα μισθό 2,5 και 3.000 ευρώ, δεν θα είναι όποιος. Θα είναι κάποιος ο οποίος προέρχεται από έναν, αν θέλετε, από ένα στενό περιβάλλον, είτε του κόμματος, είτε μιας πολιτικής πελατείας κάποιων βαρώνων της πολιτικής που κυκλοφορούν στη χώρα μας. Και σε γενικές γραμμές, βέβαια, για να μην αδικούμε και τον κόσμο, σαφώς υπάρχει και κόσμος ο οποίος δεν έχει καμία σχέση με αυτήν την μεγάλη κατηγορία του πληθυσμού των 10, αλλά δεν πάβει όμως αυτή η κατηγορία που είπα, δηλαδή η κομματική στρατή, να είναι μια πολύ μεγάλη ομάδα μέσα στις 10. Εγώ γνωρίζω και άτομα τα οποία μπήκαν στις 10 χωρίς να έχουν τον παραμικρό γνωστό ή βουλευτή ή υπουργό ή οτιδήποτε. Έγινε ένας διαγωνισμός, έδωσαν κανονικά και μπήκαν τα παιδιά μια χαρά. Αλλά αυτή είναι μια μερίδα του κόσμου. Και τώρα βλέπετε μαζί με αυτούς, μαζί με τους άλλους μάλλον, παρασύρονται και αυτοί οι οποίοι ακολουθούν το ρεύμα το οποίο ήδη έχει μπει στο ριάκι στο χώρο των 10. Μάλιστα. Και επίσης βέβαια αυτό είναι το διαχειριστικό κομμάτι της οικονομίας. Κάποια πράγματα δεν μπορούσαν να αποφευχθούν. Δηλαδή έχουμε ένα μνημόνιο το οποίο το διαβάζουμε και το ξαναδιαβάζουμε και μπορώ να σας πω είναι ένα μνημόνιο το οποίο με ιδιαίτερα μεγάλη λεπτομέρεια επισημαίνει κάποια πράγματα που αν κάποιος το διαβάσει προσεκτικά αναρωτιέται και λέει μα είναι δυνατόν αυτοί, αναφέρομαι στην Τρόικα, να είχαν τόσο μεγάλη γνώση για την ελληνική οικονομία. Πώς δηλαδή με τόσες λεπτομέρειες επισημαίνουν κάποια πράγματα. Λοιπόν, είναι ένα κείμενο τεχνικό, ένα κείμενο που έχει βάλει σε τάξη πάρα πολλά πράγματα, αλλά δεν χρειάζονταν να έρθει το μνημόνιο αυτό για να μπούμε σε τάξη. Δηλαδή, αν είναι να μας βάζουν κάποιοι άλλοι σε τάξη, θα σας έλεγα το εξής πολύ απλό και πρακτικό. Ας έρθει η Ευρωπαϊκή Επιτροπή να κυβερνήσει τη χώρα να τελειώνουμε. Δηλαδή, αν οι κυβερνώντες, οι αιρετοί άρχοντες αυτής της χώρας δεν μπορούν να βάλουν σε τάξη τα του τόπου τους, τότε είμαστε και άξιοι της τύχης μας. Δηλαδή έπρεπε να έρθει μια Τρόικα. Επειδή εμείς σου διαλέγουμε. Για να πει, ναι, εμείς σου διαλέγουμε. Έπρεπε να έρθει η Τρόικα για να πει συμμαζεύστε, εν πάση περιπτώσει, τη σπατάλη. Συμμαζεύστε τη σπατάλη στον χώρο της υγείας. Ξέρετε ότι στον χώρο της υγείας η δαπάνη για τα φάρμακα στην Ελλάδα είναι γύρω στα 10 δις, όταν στην Πορτογαλία είναι γύρω στα 4,8 δις και όταν στην Ισπανία των 60 εκατομμυρίων, 65 εκατομμυρίων είναι γύρω στα 13,5 δις. Καταλαβαίνετε από αυτά τα νούμερα τι τρομακτική σπατάλη γίνεται στον χώρο του φαρμάκου. Δηλαδή, ήμασταν τόσο ανίκανοι τόσα χρόνια να βρούμε ένα σύστημα προστασίας όλου αυτού του χώρου και εξοικονόμησης χρημάτων. Δεν υπήρχαν οι επιστήμονες. Τους ξέρουμε τους συναδέλφους. Κυκλοφορούν και δεν χρησιμοποιούνται στην τελική ανάλυση. Απλά και μόνο δεν υπήρχε πολιτική βούληση. Κάποιος βολευόταν. Κάποιοι βολεύονταν, μπορώ να σας πω, όχι κάποιος. Ως εκ τούτου, πήγαινε το τρένο ως την ώρα που θα έβρισκε μία γραμμή στραβή και θα εκτροχιαζόταν. Και εκτροχιάστηκε το τρένο. Το πρόβλημα ήταν, αν θέλετε, από τους κυβερνώντες, ποιος θα εκτροχιάσει το τρένο. Δηλαδή, να τελειώσει η θητεία μου και μην το εκτροχιάσω εγώ. Έτσι πήγαιναν οι θητείες, μπορώ να σας πω, εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Και βέβαια, θα μου πείτε, δεν έχει ευθύνη το Πασόκ. Σαφώς έχει ευθύνη το Πασόκ. Αλλά ποσοστία δεν είναι ίδια η ευθύνη. Δηλαδή, δεν έχει σημασία επειδή το Πασόκ κυβέρνησε από το 1980 έως σήμερα γύρω στα 23 χρόνια και η Νέα Δημοκρατία γύρω στα, ξέρω και εγώ, στα 8 πόσα χρόνια το μεγαλύτερο ποσοστό ευθύνης είναι του Πασόκ και το μικρότερο της Νέας Δημοκρατίας. Διότι το Πασόκ, αν θέλετε, παρέδωσε ένα χρέος το οποίο ήταν της τάξης των 197 δισεκατομμυρίων ευρώ, δηλαδή από